Πόλεμος! Πόλεμος! Και Σάβα! Μαϊμού! Σταματήστε, μη! Παραδίνομαι! Να! Κουράστηκα! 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 Βγάλε τα ρούχα σου. Τι? Βγάλε τα ρούχα σου. Εγώ δεν είμαι σεξουαλικό αντικείμενο, Σεξουαλικό αντικείμενο. Δεν πας να κάνεις κανένα καυτό μπάνιο να σου κάνει καλό. Αυτό σου λέω μόνο να κάνεις για να μην κρυώσεις. Καλά. Θα βγάλετε τα ρούχα μπροστά μου? Μαϊμού. Ξέρω! Είστε σαν τους επιδειξίες που φοράνε μια καπαρτίρα και μετά την ανοίγουν για να τους δουν οι άλλοι γυμνούς. Όχι, είμαι από εκείνους που φροντίζουν τον άνθρωπο που είναι μαζί τους και τον στέλνουν να κάνει ζεστό μπάνιο για να μην κρυώσει. Κάνε ό,τι θέλεις. Περίμενε με στο κρεβάτι όσο θα κάνω εγώ τους. Τι θέλετε, να σας περιμένω γυμνή και ζεστή μέσα στο κρεβάτι? Αυτό είπα εγώ. Πάντα λέτε πράγματα με διπλό νόημα. Αυτό είπα εγώ. Λέτε τα πράγματα με διπλό νόημα. Πες μου, αυτό είπα εγώ. Έκανα παρεξήγησα, με συγχωρείτε. Τι κάνετε? Όχι, ήρθα να αφήσω το κινητό γιατί γέμισε νερά και χάλασε. Αυτό. Καλά. Κάνω του και τρομάζει ο ντουνιάς. Με το βρεγμένο σούπερ μίνι διάφανο καιρό στην κίνη. Όλοι πέφτουν ξέρει μόνο μιας. Έφεραν τα ρούχα? Όχι, φέραν φαγητό. Παναγιά μου, είναι το πιο μεγάλο σάντουιτς που έχω δει ποτέ μου. Φάε. Αλήθεια? Υπέροχο. Τι κοιτάτε? Έχω μαγιονέζα. Τότε γιατί με κοιτάτε? Σε κοιτάζω. Σας ευχαριστώ που μου σώσατε τη ζωή. Εσύ έσωσες τη δική μου. Όταν μπήκες στη ζωή μου. Θέλετε? Είναι τέλειο. Δεν το πιστεύω ότι θα ξέρεις κολύμπι. Και πού να μάθω να κολύμπεις στο ποτάμι? Εσείς που μάθατε? Ο παππούς μου έμαθε. Θα σου άρεσε να τον γνώριζες. Θα του άρεσες κι εσύ του παππού. Νομίζετε? Ξέρεις τι δουλειά έκανε? Ήταν χτίστης. Όχι. Μη μου πείτε ότι μπήκε και λίστεψε το χρηματιστήριο. Όχι, ξέρεις κάτι? Ο παππούς μου ήρθε από την Ισπανία και δεν είχε ούτε ένα σεντ. Δεν είχε τίποτα και έφτιαξε περιουσία σαν χτίστης. Δεν είχε τίποτα. Όπως κι εγώ. Να σου πω κάτι. Ήταν πάντα χαρούμενος ο παππούς μου. Αλήθεια λέω, ήταν ευγενικός και πάντα χαμογελούσε. Και μερικές φορές όταν σε βλέπω να γελάς, μου τον θυμίζεις λίγο. Τον αγαπούσατε πολύ? Μου λείπει πολύ. Γιατί δεν τους παίρνετε πάλι? Πήρα ήδη 3 φορές, θα τα φέρουν. Για ξενοδοχείο πολυτελείας το καθαριστήριό τους δεν είναι ό,τι καλύτερο, Μαϊμού, τι το αστείο βλέπεις και πάλι! Πάλι! Duelen los momentos, heridas sin palabras.
Μαϊμού, δηλαδή, σαρίδα μου, γιος μαϊμού μου. Θέλεις να με παντρευτείς, θέλεις να με παντρευτείς, να με παντρευτείς. Τι έπαθες, Μαϊμού? Δεν μπορώ. Μαϊμού, σε παρακαλώ. Δεν μπορώ, πρέπει να φύγω, δεν μπορώ. Πού θα πας, Μαϊμού? Δεν έφεραν τα ρούχα ακόμα. Δεν τίποτα, πρέπει να Σε φύγω. παρακαλώ. Μα γιατί το σκάς έτσι, άκουσέ με. Μαϊμού! Μαϊμού! Όχι, Χουάν, όχι, δεν μπορείς να πας κάτω. Είναι γεμάτο δημοσιογράφοι. Τι με νοιάζουν οι δημοσιογράφοι, άσε με να φύγω. Τι κάνετε εδώ? Συνέβη κάτι στο σπίτι σου, Χουάν, γι' αυτό και ήρθαμε. Τι πράγμα? Ναι, περάστε. Γεια σου, Μαϊμού, πώς είσαι? Καλημέρα, Χουάν. Καλημέρα. Είσαι καλά? Ευχαριστώ. Μαϊμού. Έλα, κάθισε, θέλω να σου μιλήσω. Αν αφορά τα χθεσινά... Κάθισε, σε παρακαλώ, και άκουσέ με. Σας παρακαλώ, Χουάν, μην με ρωτάτε τίποτα. Δεν θα σε ρωτήσω τίποτα. Τα κατάλαβα όλα. Κατάλαβα γιατί τρέχεις, γιατί το σκάς, γιατί κρύβεσαι. Το σκέφτηκα πολύ. Τα ξέρω όλα, Μαϊμού. Και ξέρω πια τι κρύβεις. Τα ξέρω όλα. Τι ξέρετε? Όλα. Όλα. Το σκέφτηκα πολύ. Σκέφτηκα όλο το ζήτημα ξανά και ξανά και βρήκα γιατί τρέχεις, γιατί το σκάς, γιατί επινοείς ένα μνηστήρα. Όχι, κάνετε λάθος, Χουάν, Όχι, δεν κάνω λάθος. Γιατί έφυγες τρέχοντας από το ξενοδοχείο. Γιατί... Δεν χρειάζεται να μου πεις. Σου είπα, το σκέφτηκα πολύ. Τώρα καταλαβαίνω γιατί μου είπες ότι έχεις κάνει έναν όρκο. Γιατί επινοείς τόσους μνηστήρες. Τότε μιλήστε, γιατί θα πεθάνω από την περιέργεια. Καλά. Θα σου πω. Ορκίστηκες να μείνεις παρθένα στο γάμο σου. Δεν φαντάζεσαι πόσο πεθαίνω από έρωτα. Χουάν. Δεν το πιστεύω, τώρα καταλαβαίνω. Τώρα βλέπω, καταλαβαίνω γιατί μου είπες για τον όρκο. Τώρα ξέρω. Χουάν. Ένα μόνο θα σου πω. Και θέλω να το καταλάβεις καλά. Εγώ εσένα θα σε περιμένω μέχρι τη τελευταία μέρα της ζωής μου, αν είναι ανάγκη. Μην το ξεχάσεις.